Τώρα θα μου πείτε, τα όρια της πολιτικής από το lifestyle πια είναι δυσδιάκριτα, διότι τώρα να αντιμετωπίσουμε ως πολιτικό πρόσωπο ή ως lifestyle την επόμενη καλεσμένη μας. Ως πολιτικό, αφού είναι υποψήφια με το λαϊκό ορθόδοξο συναγερμό του κυρίου Φίλιππα Καμπούρη. Μη κουνά στο κεφάλι του Στάσο. Μιλάμε για την κυρία την Καλύπηγο, κατά τα λοιπά, κυρία Αγγελική Ηλιάδη και Καλύφωνο. Την κυρία Αγγελική Ηλιάδη, η οποία μας έκανε βαρισίματες πολιτικές δηλώσεις. Τι έκανε? Βεβαίως. Καλή επιτυχία της ευχηθούμε της Αγγελική. Μιλάει για την απόφασή της να κατέβει στην πολιτική, γι' αυτό και με πολιτικό τρόπο έτσι θα την αντιμετωπίσουμε. Εμείς οι πιο δυναμικές γυναίκες οφείλουμε να βγαίνουμε πιο μπροστά, λέει η Αγγελική Ηλιάδη. Τοποθετείται και για όλη αυτή την ιστορία που έγινε. Εγώ πραγματικά θέλω να καταλάβω τώρα. Η Αγγελικούλα, που είναι ένα πολύ γλυκό κορίτσι, τι είχε στο μυαλό του όταν είπε ναι στον Καμπούρη? Το ήθελε. Όπως θα δεις ότι λέει. Το ήθελε χρόνια. Πολύ συλλεκτικά τα ευρωψηφοδέλτια. Γιατί τώρα το λέτε? Πολύ συλλεκτικά. Μπορεί να την έψιναν καιρό. Μπορεί να ήταν ένα όνειρο ζωής για εκείνη. Τάσο, γιατί δεν τοποθετήσει? Δεν ξέρω, αλήθεια. Δεν ακούσα το πολιτικό λόγο της κυρίας Ηλιάδου. Εγώ συγκλονίστηκα με το τρίπτυχο. Πατρές, θρησκεία, οικογένεια. Πατρές, θρησκεία, οικογένεια. Τι? Πατρίδου και η κυρία Δέφα. Να δούμε τι λέει στην εκπομπή. Να δούμε, ναι, ναι. Η πρόταση ήρθε και με χαροποίησε πάρα πολύ, γιατί είχα την πρόθεση να πολιτευτώ κάποια στιγμή. Η αλήθεια είναι ότι το σκέφτομαι χρόνια και θέλω να ευχαριστήσω θερμά τον νέο πρόεδρο του κόμματος, τον Φίλιππο Καμπούρη, για την τιμή που μου έκανε να με συμπεριλάβει στο ψηφοδέλτιο. Ήταν κάτι που ήθελα πάρα πολύ να το κάνω και νομίζω ότι τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή να κάνω αυτό το ξεκίνημα. Τι θα προσφέρει λοιπόν η Αγγελική Ηλιάδη? Κοίταξε, εγώ όλα αυτά τα χρόνια μέσα από τη δουλειά μου έχω καταφέρει και έχω αναπτύξει με τις γυναίκες μια υπέροχη σχέση. Αγαπώ τις γυναίκες, τις υποστηρίζω ως εργαζόμενη γυναίκα, αλλά πρώτα και πάνω απ' όλα μητέρα. Σκοπός μου είναι να ενισχύσω την παρουσία της γυναίκας και τη φωνή της στο Ευρωκοινοβούλιο. Γιατί θεωρώ, αν θέλεις, ότι εμείς οι πιο δυναμικές γυναίκες οφείλουμε να βγαίνουμε μπροστά, ώστε να συμπαρασύρουμε μαζί μας και τις υπόλοιπες που ενδεχομένως δεν γνωρίζουν τη δύναμη που έχουν μέσα τους. Και αν μια γυναίκα είναι λίγο πιο μπροστά, έχει πιο δυνατή φωνή, σε εισαγωγικά, όχι επειδή είμαι τραγουδίστρια, οφείλει να το κάνει αυτό. Οι δηλώσεις του κυρίου Παπανότα, η διαγραφή του, πώς σας φαίνονται όλα αυτά που συμβαίνουν? Δεν υπάρχει κάτι καλύτερο από την αλλαγή. Δεν υπάρχει τίποτα χειρότερο από τη στασιμότητα. Οφείλουμε να προχωράμε στη ζωή και να προσπαθούμε καθημερινά να γινόμαστε καλύτεροι. Αυτή είναι η άποψή μου. Στο ψηφοδέλτιο θα υπάρχει και η κυρία Βατίδου και η κυρία Δέφα Αλεξιάδου. Ναι. Έχετε μιλήσει με τις δύο γυναίκες? Όχι, δεν έχουμε μιλήσει ακόμα, αλλά φαντάζομαι ότι λίγαν συντόμως θα συναντηθούμε. Οι δικοί σας τι σας έχουν πει για αυτή την απόφαση? Οι δικοί μου τελευταία στιγμή το μάθανε και αφού το είχα αποφασίσει, για να είμαι ειλικρινής, είναι δίπλα μου σε ό,τι και αν αποφασίσω και εννοείται ότι με στηρίζουν. Έλα, Βαγγέλη. Νομίζω ότι ήταν πολύ καλές απαντήσεις, αλλά σε λάθος ερωτήσεις. Δηλαδή, προφανώς είχε μελετήσει τις απαντήσεις, αλλά οι ερωτήσεις δεν γίνανε στην ίδια σειρά. Γιατί για τον Παπανότα απάντησε κάτι τελείως άσχετο που δεν το κατάλαβα. Από την άλλη, εμένα μου προκαλεί μεγάλη έκπληξη το γεγονός της συμμετοχής της σε ένα ψηφοδέλτιο που έχει φτιάξει ο Φίλιππος Καμπούρης. Γιατί? Περίμενα να είναι ο κύριος Μπούτιας, ο εθνικός στάρ. Εγώ έχω την περιέργεια. Εάν όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Γιατί, οκ, μπορεί να μην είναι της επιλογής σας η Αγγελική Ηλιάδη, αλλά γιατί να το κάνουμε? Γιατί δεν είμαστε με lifestyle. Σαν αυτούς που κοροϊδεύουμε στα social media, που επιτίθενται στη μελέτη και στον ένα και στον. Γιατί το κάνουμε αυτό? Δεν είναι του γούστου μας, δεν θα την ψηφίσουμε, το καταλάβαμε, ήταν σαφές σε όλο το τραπέζι. Εγώ έχω την περιέργεια να δω αν όλοι αυτοί οι άνθρωποι, αν όλοι αυτοί οι άνθρωποι θα ήταν στα ψηφοδέλτια, εάν ο μισθός δεν γνωρίζαμε όλοι, γιατί το γνωρίζουμε όλοι, είναι η αλήθεια. Είναι γύρω στις 20.000 ευρώ, βέβαια. Πολύ μεγάλος, δηλαδή όλοι αυτοί οι άνθρωποι θα ήθελαν όντως να ασχοληθούν με την πολιτική και να μπουν σε. Να ρωτήσω κάτι το οποίο είναι τόσο μεγάλος ο μισθός. Ειδοποιώς διαφορά. Τον κύριο Καμπούρη πώς τον ξέρουμε? Από πού τον ξέρουμε? Από τις εκπομπές του τηλεόραση. Από τις πολιτικές του θέσεις, από τους πολιτικούς του αγώνες. Από τις εκπομπές του τηλεόραση. Επομένως. Και κατέβηκε και νομάρχης ο άνθρωπος και πήρε και 3% νομίζω. Ναι. 3. Κάτσε τώρα και γιατί. Και για δήμαρχος εκεί στην Αθήνα. Αλλιώς να υπάρχουν άνθρωποι που είναι δημοσιογράφοι και έχουν μια άποψη και πολιτική και ξέρουμε το ένα βιογραφικό, Βαγγέλη, και ένα βιογραφικό την αντιμετώπιση του και τη διαχείρισή του. Αυτοί οι άνθρωποι. Με όποιο τρόπο, δεν ξέρω τι θα γίνει στο παρακάτω, θα κριθούν με μια δημοκρατική διαδικασία. Αυτό από μόνο το αρκεί.
Κάποιο θα του πει: κάνει, δεν κάνει. Γιατί από εκεί και πέρα να μπαίνουμε στη διαδικασία τώρα χλεβασμού και. Εγώ δεν διαφωνώ. Κανένα χλεβασμό είναι απλώ μνήμη. Άλλο κριτική, άλλο γέλιο. Υπάρχει δύο γέλια φέτο. Γιατί δεν πτύζει την κριτική χλεβή. Δεν μπορούμε να κρίνουμε. Όπω είναι γνώμη σου, ένα δεν μπορούμε να κρίνουμε. Βέβαια έχει δίκιο, κυρία Ηλιάδη, γιατί βλέπω εδώ πέρα στο Wikipedia το 98 λέει κάνει και το κινηματογραφικό του Δεπούντο στη ταινία. Ας περιμένουν οι γυναίκες. Εντάξει, έχει ασχοληθεί και με τις γυναίκες. Όχι, με την τέχνη. Όχι, ενισχύω τα λεγόμενά.